Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνω ένα βίντεο που μιλάω μόνο και μόνο επειδή έχω βρει λίγη ουσία. Σας είχα εξηγήσει το λόγο το οποίο δεν μιλούσα στα άλλα βίντεο. Οπότε ας αρχίσουμε να παίζουμε Free Fire. Και επειδή είναι το πρώτο βίντεο που μιλάω, ίσως να κάνω κάποια κενά από συνήθεια, το οποίο δεν μιλούσα όταν ήμουν μαζί με όταν δεν έβγαζα και έβγαζα μουσική. Οπότε sorry άμα σας πειράζει, αλλά θα μιλάω που και που. Και εγώ να πέσω. I may not be able to use my eyes, but that does not mean I am blind. Ξέρετε κάτι, δεν κοιτάω τα ονόματα. Απλώς πέφτω, οκ. Δεν ξέρω, κακό για μένα. Αυτό το 7 τι? Είχε κάνει ένα update. Και είπα να το πάρω και δεν είναι. Που το πάρω, απλά θα πάρω το 7. Πού πήγα? Τώρα εδώ πέρα θα τα σπάσω αυτά. Είναι κάτι καινούριο, δεν ξέρω τι κάνει, αλλά μάλλον μου δίνει κάτι coins 7. Ναι, μου δίνει coins. Καλά το είπα. Σπάσω και τα υπόλοιπα. Έλα τώρα. Πού πάω? Δεν το έχω ξαναπαίξει αυτό το πράγμα. Δεν μου έχει ξαναγίνει. Δεν μεν παίζω Free Fire, αλλά αυτό δεν μου έχει συμβεί ποτέ. Αυτό το όπλο είναι το αγαπημένο μου και σκοτώνει όλοι. Έχει λεπτά που μου φτάνει για ένα τέτοιο. Αυτά μ' αρέσουν. Κάτσε, μόνο ένα μπορώ. Έλα φίλε. Σοβαρά. Με βολεύουν. Και τώρα τι? Δεν πρόκειται να μου έχει κολλήσει. Τώρα θα με βγάλει από πουθενά. Γύρισα. Οκ. Στην αρχή είχα πέσει με ένα διαφορετικό. Νάτος, εδώ είναι. Come here bro. Come here. Κι άλλος παίχταρας. Ρε φίλε. Τρόμαξα. Δεν με ήξερα ότι ήταν εκεί. Κάπου ήταν κι άλλος ένας εδώ. Τον είχα δει από το χάρτη. Αρχίζω να πιστεύω πως έπρεπε να είχα πάρει το άλλο όπλο. Αυτό εδώ πέρα δεν μπορώ να στοχεύσω. Νάτος.
Νάτος, το βλέπω. Και μέσα. Τρίμπι. Τι είπα αυτό που Τι έγινε μπρο εδώ πέρα. Μπρο, τι είναι αυτό. Θα το κόψω. Πρώτον έβρισα, θα το κόψω. Water kill. Πού είναι, στην άλλη είναι. Μπρο, 2 άτομα. Πάνε χέσου. Και δεν έχω και σφαίρες κατά. Δεν πω τίποτα. Πάμε να πάμε. Σφαίρες, please. Σοβαρά κι αυτός. Σφαίρες. Δεν έχει σφαίρες, ρε φίλε. Έλα τώρα. Πάρω medkit. Αυτά. Χρησιμοποιώ το πιστολάκι. Λίγο κι άμα χρειαστεί θα πάρω και το άλλο. Πού είναι οι άλλοι? Ήταν όλοι 2 εδώ. Σφαίρες δεν λέει να δώσει. Ούτε αυτό θα δώσει σφαίρες. Γιατί? Ποιο θα είναι? Τώρα τι κάνω? Πού είναι? Βγάλω αυτά τα όπλα μου, είναι κοντά μου. Δεν είναι. Ω, πήρα σφαίρες. Ναι. Έχω ελεύθερο, μπορώ να χρησιμοποιώ και άλλες σφαίρες. Πού είναι ο άλλος? Ένας τελευταίος μου μένει. Κάπου. Με τον Duke δεν σε αφήνει να το πατήσεις και απλώς να σου τρέχει όπου του πεις. Δεν γίνεται. Γίνεται. Μπα, θα αρχίσουν να τρέχω. Εντάξει, δεν έχω ούτε κράνος από ό,τι νομίζω. Πού είναι? Με πυροβολάει. Κοροϊδεύεις τώρα? Μπρο! Σοβαρά τώρα? Δεν πειράζει. Δεν θα πάμε play game. Θα ήθελα να σας θυμίσω να κάνετε like και subscribe. Αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Ήταν το πρώτο βίντεο που μιλάω κανονικά. Μιλάω σε όλο το βίντεο τελευταία. Δεν μιλάω μόνο στο τέλος ή στο τέλος. Και στις 50 εγγραμμένες θα έχουμε face reveal, να ξέρετε. Για ξέχασα να πω ότι στο βίντεο το έκοψα λίγο επειδή έβρισα μία στιγμή. Sorry, αλλά